Η Χιονάτη γεννήθηκε στο βασίλειο της Μαραγδένιας Κοιλάδας. Όταν μεγάλωσε έγινε πολύ όμορφη. Ήταν τόσο αγνή όσο το λευκό χιόνι, αλλά τα παιδικά της χρόνια ήταν τρομερά μοναχικά και γεμάτα εκπλήξεις. Πολλές από αυτές ήταν οδυνηρές. Η αγαπημένη της μητέρα, η ευγενική βασίλισσα, πέθανε όταν η Χιονάτη ήταν μικρό παιδί. Ο πατέρας της, ο βασιλιάς, αποφάσισε να παντρευτεί ξανά και πολύ σύντομα έφυγε για τον πόλεμο και άφησε τη Χιονάτη μόνη με τη μητριά της. Η νέα βασίλισσα. Αχ, η καρδιά μου είναι ραγισμένη. Ο άντρας μου πήγε στον πόλεμο και λείπει σ' όλους μας φοβερά. Χωρίς αυτόν νιώθω τόσο άδεια. Μπορώ να σε περιμένω να έρθεις και να με ελευθερώσεις από αυτή τη φρικτή μοναξιά. Και τώρα στα βγάλω από το μυαλό μου όλα αυτά. Καιρός να αρχίσω δουλειά. Είναι κανείς εκεί? Μίλα, μίλα! Γαλατένια, τσεπούλη! Τι συμβαίνει μέσα στους δυο, τι έχετε? Πάρτα μακριά, πάρτα από μπροστά μου αμέσως! Τα μισώ και τα δύο! Συγγνώμη, συγγνώμη, δεν ξέρω τι τα έπιασε. Την κύπησα. Πήγαινε στο δωμάτιό σου, πήγαινε στο δωμάτιό σου, μ' ακούς? Αυτό στα αλήθεια είναι πολύ παράξενο. Αυτά τα ζωάκια ήταν πάντοτε ευγενικά. Δεν τα είδα ποτέ να γκριλίζουν έτσι. Αναρωτιέμαι τι τα έχει πιάσει, τα αναστάτωσε. Σταμάτα αυτή την κουβέντα αμέσως. Σε προειδοποιώ, δεν θέλω να τα ξαναδώ ποτέ. Ποτέ, μ' ακούς? Αγαλιοτάτη, ξέρω ότι είναι μεγάλη ενόχληση, αλλά είναι ότι έχει απομείνει στη Χιονάτη για να τη θυμίζουν την αγαπημένη της μητέρα. Εγώ διατάζω τώρα. Γι' αυτό πες στη Χιονάτη, χωρίς άλλες δικαιολογίες, πως αν δεν ξεφορτωθεί τα ζώα αμέσως, θα τιμωρηθεί πάρα πολύ αυστηρά. Εντάξει? Υπέροχα! Θα μπορώ να μελετήσω εδώ χωρίς να με διακόψουν και θα μπορώ να εξασκηθώ με τη μαγεία μου όποτε θέλω. Τι ωραία! Δεν πρέπει να ανησυχείς, Χιονάτη. Και Πούλη και εσύ, Γαλατούλη, πέστε μου, γιατί είστε τόσο εχθρικά με τη μητέρα, Πριγκίπισσα, σε παρακαλώ, μην τα μαλώνεις. Ειλικρινά και εγώ βρίσκω τη βασίλισσα πολύ δυσάρεστη. Ω Θεέ μου, δεν το εννοούσα αυτό. Η μητέρα είναι νευρική, αλλά αυτό είναι πολύ φυσικό. Περνάμε δύσκολους καιρούς, είμαστε ολομόναχες και ανησυχούμε όλοι τόσο πολύ για τον βασιλιά. Το ξέρω, Χιονάτη. Ας κάνουμε ησυχία λοιπόν, φίλοι μου, και ας προσπαθήσουμε να μην ενοχλούμε τη βασίλισσά μας. Παρακαλώ. Πραγματικά πανέμορφο. Και τη λάμψη. Θα το πάρω. Ευχαριστώ, Μεγαλειοτάτη. Ο επόμενος, παρακαλώ. Είναι και αυτά τα ανέκτημητα κοσμήματα μοναδικά? Ναι, φυσικά. Γι' αυτό το λόγο είναι πολύ ακριβά, Μεγαλειοτάτη. Αρκετά τα λόγια σου. Δείξε μου τα κοσμήματα τώρα. Ναι. Είναι πανέμορφα, είναι περίφημα, είναι καταπληκτικά. Αλήθεια, μένω άφωνη. Πραγματικά άφωνη. Σας ευχαριστώ, μεγαλειοτάτη. Ναι, πραγματικά μου αρέσουν. Θα τα αγοράσω. Πάρε αυτό το σακούλι με το χρυσάφι και πήγαινε. Μάλιστα, κυρία. Ο βασιλιάς ρυψοκινδυνεύει τη ζωή του και εκείνη αγοράζει στολίδια και διαμάντια για τον εαυτό της. Ταιριάζουν απόλυτα. Έχουν ακριβώς το κατάλληλο μέγεθος. Φίλε μου. Γιατί δεν λες κάτι? Μεγαλειοτάτη. Έφερα τα φορέματα που ζητήσατε. Ελπίζω να τα εγκρίνετε, μεγαλειοτάτη. Θα πρέπει πρώτα να δοκιμάσω τα φορέματα για να το διαπιστώσω. Φυσικά, φυσικά, μεγαλειοτάτη. Ό,τι θέλετε στις διαταγές σας, παρακαλώ. Παρακαλώ, δοκιμάστε αυτό. Αυτό. Δεν μου αρέσει ούτε το στυλ, ούτε το χρώμα. Τέλος πάντων, θα το δοκιμάσω. Βέβαια, μεγαλειοτάτη. Είναι απίστευτο. Δεν έχω ξαναδεί τόσο θαυμάσια αίθουσα αναμονής ποτέ. Αφέντη, αφέντη. Κοίτα αυτό το κορίτσι εκεί κάτω. Ποιο κορίτσι? Τόσο λεπτό και γλυκό. Ναι, αυτή είναι χιονάτη. Μέρα με τη μέρα αυτή γίνεται όλο και πιο όμορφη. Είναι τόσο νέα, τόσο αθώα. Είναι το πιο όμορφο κορίτσι που είδα ποτέ μου. Τι κοιτάτε εσείς? Σας αρέσει το φόρεμα? Να τι νομίζω για το φόρεμά σας. Εμπρός, φύγετε από εδώ έξω. Όχι. Ναι, εγώ είμαι. Πατέρα σου. Γύρισε στο σπίτι. Ω πατέρα, είμαι τόσο ευτυχισμένη. Είναι μόνο ένα όνειρο. Ανοίξω το παραθυρό μου. Βοηθήστε με, βοηθήστε με, παρακαλώ. Φύγε από πάνω μου. Αρκετά, φτάνει. Βοηθήθηκα τόσο. Μητέρα. Τι στο καλό συμβαίνει? Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω είναι να κλείσω αυτό το παράθυρο. Πολύ παράξενο. Αυτές οι νυχτερίδες ήταν πάντα ευγενικές. Είναι πολύ αργά. Καληνύχτα. Εντάξει, εντάξει, μη φοβάστε, θα είστε ασφαλείς πια μαζί μου. Μα γιατί η μητριά μου σας κάνει να ανησυχείτε τόσο πολύ, μικρή μου φίλη? Δεν μπορώ να καταλάβω τι σκοπεύει να κάνει η βασίλισσα. Σίγουρα θα πρέπει να ξέρει ότι τα ζώα χρειάζονται καθαρό αέρα και πρέπει να βγαίνουν έξω. Είναι σκληρό να είναι κλειδωμένα σε ένα δωμάτιο όλη την ώρα. Σίγουρα θα πρέπει να το ξέρει αυτό η Βασίλισσα. Θέλω να πάω βόλτα στο δάσος, αλλά δεν μπορώ. Λοιπόν, πριγκίπισσα, αφήστε το σε μένα. Θα μιλήσω εγώ στη Βασίλισσα. Όχι, Μόλι, δεν πρέπει. Θα πάω να τη δω. Θα πρέπει να έχει καρδιά από πέτρα. Φέρετε και στους ανθρώπους με τον ίδιο τρόπο. Το βασίλειο βρίσκεται σε κίνδυνο τώρα που ο πατέρας σας δεν βρίσκεται εδώ. Μα τι εννοείς? Πριγκίπισσα, αφήστε τα όλα σε μένα. Μόλι, όχι. Περιμένετε εδώ. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε κι εμείς. Συγγνώμη. Χιονάτη, γιατί δεν κοιτάς που πηγαίνεις, Συγγνώμη, αλλά έψαχνα για τη Μόλι, ξέρετε. Τη Μόλι? Γιατί θέλεις να δεις τη Μόλι? Την είδατε μήπως? Δεν πειράζει. Πού είναι η βεντάλια μου? Νομίζω πως σας έπεσε. Χιονάτη, εσύ την έριξες από τα χέρια μου. Να τη σηκώσεις, λοιπόν. Σήκωσε την αμέσως. Μην το κάνετε, πριγκίπισσα. Πριγκίπισσα! Ορίστε. Σε ευχαριστώ, Χιονάτη. Μια πριγκίπισσα ποτέ δεν σκύβει να μαζέψει πράγματα. Τι πράγματα είναι αυτά που κάνεις, μου λες? Μα ήταν δικό μου λάθος. Εγώ φταίω που έπεσε από τα χέρια της μητέρας. Αυτός δεν είναι λόγος να το σηκώσεις. Αυτό είναι δουλειά για τις υπηρέτριες, κατάλαβες, παιδί μου, Ναι. Αυτό το κουτσούβελο γονάτισε μπροστά μου. Πώς είσαι, μικρέ μου φίλε? Δεν ανέχομαι να είναι άλλη πιο όμορφη από μένα. Δεν θα το επιτρέψω ποτέ αυτό, ποτέ. Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου. Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, πες μου ποια είναι η πιο όμορφη στον κόσμο? Εσύ, μεγάλη Βασίλισσα. Μου λες την αλήθεια? Μόνο την αλήθεια λέω. Ναι, το ξέρω. Αλλά ξέρεις ότι η μέρα που θα μου πεις ψέματα θα είναι η τελευταία σου. Ξέρεις ότι θα σε σπάσω σε κομματάκια αν έρθει αυτή η μέρα. Ναι, το ξέρω, Πολύ καλά, λοιπόν. Πατέρα. Πριγκίπισσα, ο ήλιος δει, σε λίγο σκοτεινιάζει, θα κρυώσετε. Μόλι σκεφτόμουν τον πατέρα μου, βρίσκεται τόσο μακριά μας. Ο πατέρας σας είναι ένας ήρωας. Είμαι σίγουρη ότι του λείπετε κι εσείς, ολομόναχος στο πεδίο της μάχης. Ναι, το ξέρω. Ο καημένος ο πατέρας ολομόναχος και να κινδυνεύει η ζωή του. Ναι, ρυψοκινδυνεύει. Τουλάχιστον έχω εσένα, αγαπημένη μου Μόλι. Δεν φοβάμαι, θα είμαι δυνατή για να σε προστατεύσω και θα σε αγαπάω σαν μητέρα πάντοτε. Αγαπημένη μου Μόλι. Ελάτε, πριγκίπισσα, καιρός να γυρίσουμε μέσα. Το δείπνο θα είναι έτοιμο σύντομα. Εντάξει. χιονάτη. Έχεις βασιλικό αίμα και θα πρέπει να φέρεσαι αναλόγως. Δεν πρέπει να βάζεις τους αγκώνες σου πάνω στα τραπέζια όταν τρως. Σηκώ πάνω, χιονάτη, μ' ακούς? Είμαι η βασίλισσα και θα κάνεις ό,τι σου πω. Μ' ακούς, μ' ακούς? Ναι, θα υπακούσω σε σένα. Και θα κάνεις πάρα πολύ καλά, χιονάτη. Πρώτα θα φας και την τελευταία σταγόνα από τη σούπα στο πιάτο σου, ακόμα κι αν είναι κρύα. Να καλέσω την υπηρέτρια, μητέρα. Όχι. Σήκωσέ το. Θα πρέπει να το επαναλάβω, δεν άκουσες. Θέλω να το σηκώσεις εσύ, χιονάτη. Τι περιμένεις? Πέσε στα γόνατα και σήκωσέ το. Εμπρός. Εμπρός, λοιπόν. Θυμήσου, χιονάτη, μια πριγκίπισσα δεν πρέπει ποτέ να σκύβει να σηκώνει πράγματα. Ώστε δε με υπακούς. Ορίστε, κυρία. Μόλι. Τι προσπαθεί να αποδείξει, σε ανάγκασε να σηκώσει τη βεντάλια. Γιατί να σε ταπεινώσει ξανά, μου λες? Μόλι. Είμαι πάντα πλάι σου, έλα μην κλαις, αλλιώς τα ωραία σου μάτια θα γίνουν τόσο κόκκινα όσο μια μύτη από το κρύο. Και δεν το θέλεις αυτό, έτσι δεν είναι, μικρή μου, δεν το θες? Σε ευχαριστώ, αγαπημένη μου Μόλι. Έλα τώρα, χαμογέλασε. Φαίνεσαι πολύ πιο όμορφη. Καλή μου. Γι' αυτό το έκανα καλά, Μόλι. Μόλι. Γιονάτη. Νόμιζα ότι ήταν η... Είναι όμορφη μέρα. Γιατί δεν παίζεις έξω στο δάσος με τα ζωάκια σου? Θα τους αρέσει πολύ. Σοβαρολογώ. Ήμουνα λίγο αδύναμη, ξέρεις. Τώρα αισθάνομαι καλύτερα. Εσύ και τα ζωάκια σου θα έπρεπε να ήσασταν έξω, εμπρός. Ευχαριστώ, μητέρα. Ελάτε. Ελάτε όλοι. Μόλι, Μόλι. Θα φύγεις από εδώ και δεν θα ξαναγυρίσεις. Σου έφερα μερικά λουλούδια. Πού είσαι? Μόλι. Όχι φωνές, χιονάτη. Η Μόλι έφυγε. Ήταν κουρασμένη, γι' αυτό την έστειλα για διακοπές. Πώς μπόρεσε? Η πιστή Μόλι που μεγάλωσε τη χιονάτη σαν παιδί της, έφυγε για πάντα. Τώρα η νεαρή πριγκίπισσα είναι ολομόναχη, με τις δυνάμεις του κακού να πλανιούνται γύρω της, όπως η νύχτα. Πήραν μέρος με τη σειρά που ακούστηκαν οι ηθοποιοί: Βίνα Παπαδοπούλου, Ματίνα Καρά, Μαρία Μπονίκου, Γιώργος Μάζης, Ηλίας Πλακίδης. Η επεξεργασία του ήχου και το μιξάζ έγιναν στο στούντιο Σκλαβής από τον Κώστα Σκιαδά. Προσαρμογή διαλόγων σκηνοθεσία Δήμητρα Δημητριάδου. Παραγωγή Παύλος Πισάνος.